Νακοθρυλαίων και ο Κώστας Παπα-Νικολάου, ο αρχηγός ομάδας, κατεβαίνει για την απονομή του κυπέλου. Φωνάζει τον Μπαρτζόκα. Εδώ το κύπελο του Super Cup. Κύπελο σε εισαγωγικά γιατί είναι αναμνηστικό. Ένα μεγάλο, ωραίο αναμνηστικό για το πρώτο τρόπο της σεζόν. Ο Παπα-Νικολάου φώναξε τον Μπαρτζόκα και ο Μπαρτζόκας είναι αυτός ο οποίος θα σηκώσει το Super Cup 2023. Οι πανηγυρισμοί στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ της Καλυθιές στη Ρόδο. Ο Ολυμπιακός επικράτησε του Παναθηναϊκού με 75-51 σε ένα παιχνίδι του οποίου το πρώτο ημίχρονο θα μνεύουμε. Λοιπόν, και πάμε γρήγορα, Μανώλη, στον Γιάννη Νάτου, ο οποίος είναι μπροστά στο backdrop γιατί έχει τον Χουάντσο Ερνάν Γκόμεθ. Πάμε να ακούσουμε τον... Είμαστε με τον Χουάντσο Ερνάν Γκόμεθ, με τον Ολυμπιακό πρωταθλητή του Super Cup. Χουάντσο, do you have an explanation for what happened in the first half? No explanation. We gotta get better, we gotta work harder, and we gotta be ready for next week. Do you think that the gap is too big between you and Olympiacos to cover? No, we're gonna get better and we're gonna win next game. You talked with the other players. What did you discuss with them? I don't know. We weren't ready. We're gonna watch film. We're gonna work harder, and we're gonna be ready for the next game at home. So in 6th October for EuroLeague, it's gonna be a different story. Yes, for sure. Thank you very much. Thank you. Λοιπόν, να μεταφράσω εντάχει, Δημήτρη. Ο Χουάντσο Ερνάν Γκόμεθ δήλωσε ότι δεν έχει κάποια εξήγηση για το τι συνέβη στο πρώτο ημίχρονο.